Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βιντεάκι σε αυτό εδώ το κανάλι. Δεν ξέρω κατά πόσο με ακούτε με όλο αυτό το αέρα. Έχω πάει να πάρω χαρτοτενία και κάτι άλλα πραγματάκια γιατί βάφουμε το δωμάτιο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Τι αυτές οι αγκαλίτσες, Νίνη μου, θα φύγεις. Θα φύγει το Νίνη μου. Νίνη μου, μην τρέπεται, μην το τραβάτε. Νίνη μου, μου φεύγει. Νίνη μου, θα έρθει, ποιος θα έρθει. Κινητό, τάμπλετ, όλα μέσα στο δωμάτιο. Μόνο την κάμερα έχω έξω. Είμαι εδώ με τον Νίνη. Σκατώ, πες εσύ κάμερα. Ναι, ό,τι είδατε. Και περιμένω. Το δωμάτιο δεν θα τελειώσει σήμερα. Λέω αυτό το βιντεάκι να το κρατήσω μέχρι να τελειώσει το δωμάτιο. Τώρα ο μπαμπάς μου βάφει μέσα. Και εκεί που είναι έχει κλείσει την πόρτα για να μπορεί να βάφει και εγώ έχω εγκλωβιστεί απ' έξω. Σε αυτά τα νέα μου. Αλλά είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη ότι βγαίνει πολύ ωραίο. Το χρώμα είναι λευκό. Εντάξει, μου πείτε τι πιο κλασικό ρε παιδιά, αλλά η αλήθεια είναι ότι πάντα είχα χρώμα, ήθελα λίγο να ηρεμήσει. Όσο εγώ έβλεπα ταινία, ο μπαμπάς μου συνέχιζε κανονικά. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα με 2 χέρια και μάλλον θα περαστεί και ένα τρίτο που το βλέπω ότι χρειάζεται. Αυτό λοιπόν. Είναι και η άλλη πλευρά, δεν έχει παυτεί ακόμα. Θα τελειώσει την άλλη εβδομάδα, αλλά αυτό το vlog θα περιμένω να το τελειώσω, να το δείξω όλο σε ένα βίντεο. Ο χαμός που κρατεί από πίσω ασχολίαστος, παιδιά, νομίζω καταλαβαίνετε ότι τα έπιπλα πρέπει να μεταφέρονται συνέχεια για να βάφονται εκεί που πρέπει να βαφτεί. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω για τώρα. Ασχολίαστος, ο χαμός εδώ πίσω είναι κάτι πράγματα. Λοιπόν, ο τοίχος είναι λευκός. Είναι όλο ένα με το ταβάνι, δεν διαχωρίζεις, όλο ένα λευκό πράγμα. Έχει περαστεί 3 χέρια. 3 χέρια. Και ναι, η άλλη πλευρά είναι ροζ. Έχουμε ακόμα λίγο διαδικασία, την οποία θα τη δείτε στη συνέχεια αυτού του βίντεο, την οποία δεν θα δω εγώ σήμερα, γιατί αύριο ξημερώνει της Παναγίας. Καλή αυριανή, δεν ξέρω ακριβώς τι πρέπει να πω. Εγώ πρέπει σιγά σιγά να κοιμηθώ, γιατί η ώρα είναι 2 σίγουρα. Να 2. Και το πρέπει να πάμε εκκλησία. Ναι, πάντως μείνετε σε αυτό το βίντεο, γιατί έρχονται πολλά καινούργια πράγματα και όχι μόνο σε αυτό το βίντεο και σε αυτό το κανάλι γενικότερα, οπότε πατήστε ένα subscribe και εμείς τα λέμε σε λίγο. Παιδιά, είναι χάσει 3 η ώρα το βράδυ και έκλεισε το κινητό μου μπαταρία, 3:30. Και σήμερα είναι της Παναγίας, χρόνια πολλά. Ελπίζω όλοι να περάσετε μια όμορφη ημέρα, ευλογημένη. Λοιπόν, αυτό που έχω να πω είναι ότι καθόμουν και βλέπα ταινία. Και έχω να πω ότι κάπως γύρισα στον τοίχο που είναι λευκός. Και με πιάσε αυτό το νοσταλγικό ότι φεύγει ένα μεγάλο κεφάλαιο. Βέβαια οι παλιοί τοίχοι είχαν γίνει χάλια, είχαν ελεγχθεί, είχαν κάνει, αλλά ήταν εδώ μαζί σε αυτό το δωμάτιο για ένα αρκετά μεγάλο μέρος της ζωής μου. Ήταν από όταν ήμουν πόσο 10-9 χρόνια, μπορεί και πιο μικρή, και έτσι μου βγάλε ένα νοσταλγικό τώρα και βλέπω το ροζ. Τη διαφορά λευκό ροζ και λέω μήπως τελικά ήταν ωραίο πια χρώμα. Που εγώ παιδιά έκανα αμάν να ξεφύγω αυτό το χρώμα. Έβλεπα αυτές τις φωτογραφίες στο Pinterest που είναι όλο λευκό και ξέρετε αυτό το μοντέρνο. Και μετά τώρα που φεύγει το ροζ κάτι και από το παιδικό πάει σε πιο μεγαλίστικο, φεύγει και δεν ξέρω, καταλάβατε, είναι έτσι μέχρι να συνεχίσει στην αλλαγή.
δεν είναι ότι δεν μου αρέσει. Μ' αρέσει το λευκό. Είναι αυτό που σας είπα, το μοντέρνο, αυτό που ήθελα. Αλλά αυτό, η διαφορά χρώμα εκεί πέρα βγάζει αυτό το τόσο νοσταλγικό vibe στο μυαλό μου. Και νομίζω καταλάβατε. Παιδιά, επόμενη μέρα, δεν ξέρω γιατί τραβάω κάθετα. Επόμενη μέρα και λοιπόν εδώ έχω περάσει, τώρα τα πέρασα χαρτοτενία σε όλο εδώ πέρα πάνω και από εδώ στα πατώματα και στις γωνίες εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται, και εδώ στην τουλάπα. Είχα πρόβλημα γιατί όποιος τα έχει ξαναπεράσει την προηγούμενη φορά δεν τα είχε περάσει καλά και είχε φύγει η βαφή. Και έπρεπε σε κάποια σημείο πηγαίνει από πιο μέσα για να βαφτεί δείτε. Το ξέρω ότι είναι στραβό, αλλά πρέπει να φύγει αυτό. Που έχει και μοβ και μπλε βαφή. Ναι, το σχολιάστε. Το καλοριφέρ το έχω κάνει εκεί πέρα, αλλά δεν μπορώ να κάνω τα πλάγια. Αυτό δεν το έχω κάνει από πίσω γιατί πρέπει να βγει ο καθρέφτης και δεν το ρισκάρω να το κάνω μόνη μου. Τι άλλο έχω κάνει εδώ κάτω αυτά, πάνω εδώ το έδειξα. Αυτά νομίζω. Εδώ είναι και ο τοίχος. Εντάξει, έχει βγει πολύ ωραίος. Έτσι θα το αφήσω. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, και παιδιά, έρχονται πολλά πράγματα. Έχω στο μυαλό μου πολλά πράγματα. Πιστεύω ότι δεν θα γίνουνε, αλλά αν γίνουνε θα είμαι τόσο χαρούμενη. Ναι, οπότε γι' αυτό άρχισα να βάζω επεισόδια. Αυτό θα είναι το επεισόδιο 3 νομίζω. Γιούπι. Ξεκρέμασα και αυτά εδώ, τα οποία νομίζω τα έχει φέρει η νονά μου. Είναι αυτό εδώ η φωλίτσα, θα την πω. Σαν ονειροπαγίδας φάση. Μετά αυτή εδώ η πεταλουδίτσα. Και αυτό εδώ το λουλουδάκι. Ήταν πάνω στην κουρτίνα, στο δεύτερο κουρτινόξυλο εκεί πάνω. Αλλά δεν μπορούσα να βάψω αυτά, οπότε πρέπει να τα ξεκρεμάσω. Και αλήθεια δεν ξέρω αν θα τα ξαναβάλω, γιατί είναι πολύ παιδικά. Αλλά σίγουρα θα τα κρατήσω γιατί είναι... Παιδιά, όπως βλέπετε κάνω μια ανακαίνιση στο δωμάτιο από παιδικό σε εφηβικό και πιο μεγαλίστικο, πιο ενήλικο. Αλλά υπάρχουν πράγματα που όσο παιδικά κι αν είναι, θέλω να μείνουν μαζί μου. Έφυγε και η κουρτίνα. Είναι πίσω κενό ένα παράθυρο. Δεν γίνεται να βάψω, παιδιά, έτσι πρέπει να είναι κενό. Δυστυχώς. Είναι ωραίο. Είναι περίεργο βασικά που, ξέρετε, είναι όλο ανοιχτό. Αλλά είναι και ωραίο. Είναι ωραίο που δεν έχει μια κουρτίνα μες στη μέση. Αλλά, το θυμάμαι κουρτίνα νομίζω. Αλλά η συγκεκριμένη κουρτίνα την είχε η μαμά μου στο δωμάτιο που έκανε νύχια. Δείτε. Και είναι αυτά τα χρώματα. Και έχω και μία άλλη, η οποία είναι διάφανη και έχει τα ίδια χρώματα πάλι με ρίγες, απλά λίγο διαφορετικές. Τις έχει όλες παντού. Δεν ξέρω ποια από τις δύο θα βάλω. Γιατί παλιά είχα την άλλη και η μαμά μου είχε αυτή στο δωμάτιο με τα νύχια. Και πριν, όταν κάναμε την αλλαγή στο δωμάτιο πριν 4-5 χρόνια, πότε δεν την αλλάξαμε. Γιατί και εγώ είχα βαρεθεί την άλλη. Τώρα δεν ξέρω ποια θέλω. Επόμενη μέρα, 17 Αυγούστου. Και σειρά έχει αυτή εδώ η πλευρά του δωματίου. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα θα αφαιρέσω αυτά, γιατί σήμερα είναι το μεγαλύτερο μου άγχος. Πρέπει να βγει ο καθρέφτης. Δεν ξέρετε πως αγχώνομαι. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, δείτε τον τοίχο, που θα φύγουν αυτά εδώ. Είναι από κάτι ράφια. Και εδώ που βλέπετε πιο σκούρο ροζ, είναι το πιο σκούρο ροζ που είχα παλιά στο δωμάτιό μου σαν χρώμα. Γιατί ήταν ροζ με μόβ. Και είναι γεμάτος με τέτοια. Ανυπομονώ να βαφτεί. Το πιο δύσκολο κομμάτι. Γεια σας! Και το πιο αγχωτικό θα πω. Ακόμα, γιατί μπορεί να έρθει κάποιος και να πηδήξει προς το κρεβάτι και πάει. Ελπίζω ότι δεν θα γίνει αυτό. Ναι, και η άλλη πλευρά είναι λίγο στα μαύρα του στα χάλια.
Γενικά μία κουνάμε από εδώ, μία από εκεί, όπου χρειάζεται για να βάψουμε. Γιουπί. Τέλος πάντων, εγώ θα τα αφήσω όλα αυτά, θα αφήσω και τον μπαμπά μου. Πέρασα την και στο υπόλοιπο αφού έφυγε το vanity και θα τους αφήσω να βγάλουν να κρυμώνουν τους. Η μία μου τέτοια είναι το καλώδιο εδώ, να το βάψουμε άσπρο, αν και άσπρο είναι, μήπως το βγάλουμε για να βαφτεί ο τοίχος από πίσω. Αυτά και θα τους αφήσω να πάω για μπάνιο. Γύρισα από τη θάλασσα, έχω τώρα βγει από το μπάνιο, βλέπετε τα μαλλιά μου, τα έχω πιάσει. Θα περιμένω λίγο να γίνουν πιο νοπά, κάηκα και λίγο. Για να τα κάνω πλεξούδες πάλι, γιατί βαριέμαι να τα φτιάξω. Λοιπόν, τα ρούχα σχολιαστά είναι πρόχειρα. Τελείωσε το δωμάτιο. Νιώθω ότι έχει ανοίξει πάρα πολύ ο χώρος. Και τώρα θα πούμε να βάλουμε λίγο φουγγαρίστρα. Τα ρούχα που θέλω είναι πρόχειρα. Θυμάστε που έλεγα πριν και το βίντεο ότι έρχονται αλλαγές, αλλά αυτή εδώ είναι η βενίτσα μου. Δείτε τις αλλαγές, έχουν ολοκληρωθεί. Μην σχολιάσετε τα μαλλιά μου, το έχω κάνει headless και είχα πάει να τα κάνω πλεξούδες. Όταν ήταν νοπά και τα φούρτισα συνέχεια προς τα κάτω, είχαν φουντώσει, καραφουντώσει. Είχαν οριακά γίνει ίσια, έκαναν ίσα που σπαστό. Γιατί είχαν λίγο σταγνό έξω, καταλάβατε, σας λέω νοπά ή σαπού. Και δεν πετύχαινε με τίποτα πλεξούδες, σώτς παράτησα και έκανα headless και ελπίζω θα βγουν καλά γιατί δεν τα έχω ξανακάνει σε καθαρά μαλλιά. Βασικά τα έχω ξανακάνει μία φορά, ήταν χάλια. Τέλος πάντων. Αυτή λοιπόν θα είναι η νέα μας γονίτσα. Είναι πολύ απλή, ξέρω, ίσως θα ήθελε κάτι, εγώ δεν ξέρω. Θα δούμε τι θα έρθει στο μέλλον. Παρ' όλα αυτά είναι έτοιμο το δωμάτιο, πάμε να σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Έχει βγει πάρα πολύ ωραίο. Νιώθω ότι έχει ανοίξει όλος ο χώρος. Και παιδιά, κάτι που έλεγα είναι ότι αν θέλω το δωμάτιό μου, έλεγα ότι το δωμάτιό μου θέλω να το καθαρίσω καλά όταν βαφτεί. Που θα κουνηθούν τα έπιπλα να καθαριστεί καλά. Και παιδιά, είχα δίκιο που το έλεγα. Το πόσο ένιωσα ότι καθαρίστηκε και μόνο που άλλαξε χρώμα ο τοίχος και έφυγαν όλα τα σημάδια που είχε πάνω, ένιωσα ότι καθάρισε το δωμάτιο. Γιατί είχε πόντου σημάδια και τα ένιωθα σφρωμιά. Ναι, πάμε. Η πορτούλα μας και μπαίνεις και βλέπεις αυτό. Λοιπόν, το κρεβάτι δεν άλλαξε κάτι. Η τύχη, δείτε, τύχη. Όλη λευκή. Και εδώ. Λοιπόν, έχω κατακαεί στο μεταξύ. Μετά το θρανείο, όπως το θυμάστε και από το προηγούμενο βίντεο, μόνο που μπήκε και αυτό εδώ, καρέκλα, ντουλάπα κανονικά, δεν άλλαξε κάτι σε αυτά. Η κουρτίνα δεν έχει μπει ακόμα, είναι εκεί πέρα. Ναι, το vanity, γεια σας. Ναι, έβαλα αυτό εκεί πάνω. Δείτε πόσο καθάρισε. Εκεί πέρα παιδιά είχε σημάδι από, δεν ξέρω αν το έχω βίντεο, από κάτι παλιά ράφια που ήταν πιο σκούρο ροζ, γιατί ήταν πιο σκούρο ροζ που είναι το δωμάτιό μου και ήταν χάλια και τώρα έφυγε. Η βιβλιοθήκη μου και μετά τηλεόραση και λάμπη. Αυτό εδώ κάποια γωνίτσα με φωτογραφίουλες και εδώ κάτι πίνακες. Αυτά. Και αυτή είναι και η άλλη πλευρά του δωματίου. Παιδιά, κάπου εδώ ακόμα ένα βίντεο έφτασε στο τέλος του. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, πατήστε like. Κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι, παιδιά. Κάντε μια εγγραφή γιατί μόλις φτάσουμε 2.000 που κοντεύουμε πάρα πολύ. Θα κάνουμε live. Και επίσης, παιδιά, έχω να πω σε όλους σας να πάτε να με κάνετε και ένα follow και στο TikTok και στο Instagram, demi.misi, για να βλέπετε και εκεί κάποια βιντεάκια λίγο πιο συχνά. Τώρα, αυτά από μένα, ελπίζω να είστε όλοι καλά και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια, bye!